Λέγομαι Γιώργος Φωτιάδης και θα σας δείξω πώς μπορείτε να εκτυπώσετε την κάρτα σας σε PDF. Πρώτα απ' όλα πρέπει να κάνουμε upload την εικόνα μας. My account, personal info. Εδώ μας δίνει τη δυνατότητα να σηκώσουμε τη φωτογραφία μας. Στο click here to upload image σηκώνουμε την εικόνα μας. Μετά πάμε resources, print your card. Ξαναπατάμε το κουμπάκι. Εδώ μας δείχνει την εικόνα. Μια μικρή εικόνα της κάρτας μας. Από κάτω έχει ένα link print card. Θα μας βγάλει ένα καινούριο παράθυρο όπου βλέπουμε τη φωτογραφία μας. Βλέπουμε την κάρτα μας πλέον σε PDF. Για να το κάνουμε αυτό save, εδώ αν πάω το mouse μου κάτω μου δίνει τη δυνατότητα να κάνω save. Save, κάπου στο σκληρό μου δίσκο θα βάλω την εικόνα αυτή εδώ και έτσι θα έχω σε PDF πλέον την κάρτα μου.